Πώς να κάνετε αίτηση για άδεια πώλησης αλκοόλ. Σκέφτεστε να πουλήσετε, να σερβίρετε ή να διαθέσετε αλκοόλ στο χώρο ή την εκδήλωσή σας? Ας δούμε μερικά από τα βήματα που θα χρειαστείτε για να αποκτήσετε άδεια πώλησης αλκοόλ. Πριν κάνετε αίτηση για άδεια πώλησης αλκοόλ, πρέπει να αποφασίσετε αν θα υποβάλλετε αίτηση ως ιδιώτης ή ως οργανισμός, καθώς αυτό επηρεάζει τα απαιτούμενα για την αίτηση. Αν κάνετε αίτηση ως ιδιώτης, θα χρειαστείτε το πιστοποιητικό RSA σας, ένα εθνικό πιστοποιητικό ποινικού μητρώου και τα 3 έγγραφα ταυτοποίησης που χρησιμοποιούνται για την αίτηση του πιστοποιητικού ποινικού μητρώου. Αν είστε οργανισμός, θα χρειαστείτε επίσης τα στοιχεία ABN ή ACN όλων των διευθυντών και στελεχών, απόσπασμα από την ASIC και τα στοιχεία του εγκεκριμένου διαχειριστή σας. Υποβάλλετε την αίτησή σας διαδικτυακά μέσω της πύλης Liquor and Gaming New South Wales. Αφού καταχωρηθεί η αίτησή σας, θα δημοσιευτεί στην ιστοσελίδα μέσα σε 1 ημέρα. Οι αιτήσεις παραμένουν ορατές για 30 ημέρες, ώστε να δοθεί επαρκής χρόνος για υποβολή σχολείων. Η υπηρεσία Liquor and Gaming New South Wales θα αξιολογήσει την αίτησή σας και ενδέχεται να σας ζητήσει να προσκομίσετε επιπλέον πληροφορίες. Θα έχετε επίσης την ευκαιρία να σχολιάσετε τυχόν υποβολές σχολείων ή προτινόμενους όρους για την άδειά σας. Μόλις εγκριθεί επιτυχώς η άδειά σας, μπορείτε νόμιμα να πωλείτε, να σερβίρετε ή να διαθέτετε αλκοόλ στο χώρο ή την εκδήλωσή σας. Να θυμάστε όμως ότι η συμμόρφωση είναι συνεχής και είναι σημαντικό να τηρείτε τους όρους λειτουργίας σας και να προωθείτε την υπεύθυνη παροχή αλκοόλ. Αν αγοράζετε μια επιχείρηση που διαθέτει ήδη άδεια πώλησης αλκοόλ, ενδέχεται να μπορείτε να μεταβιβάσετε την άδεια αντί να υποβάλλετε αίτηση για νέα. Για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με το πώς να μεταβιβάσετε άδειες, επισκεφτείτε τον ιστότοπο της Liquor and Gaming New South Wales.